κατάλληλο για γενική παρακολούθηση. Έρχεται ο Ρίκος, έρχεται ο Ρίκος, έρχεται ο Ρίκος. Έρχεται ο Ρίκος, έλα. Κύριε Ροδοκρήτου. Πατάτε σαν την ακτέδαλο σου. Άλλα ήθελε να πει και άλλα είπε, σύμφωνα με τα όσα παραδέχθηκε στη συνέχεια ο Ρίκος Ερωτοκρήτου. Για ποινικά δικήματα τα οποία εγώ θεωρώ ότι υπάρχουν και θα πρέπει να διερευνηθούν. Ερευνόμενοι σε αυτήν την υπόθεση θα είναι πολλοί. Δεν θα είναι μόνο ο βοηθός Γενικός Εισαγγελέας. Που αφορούν τον πρώην Γενικό Εισαγγελέα και τα συνδεδεμένα με αυτόν πρόσωπα, τον νυν Γενικό Εισαγγελέα και τα συνδεδεμένα με αυτόν πρόσωπα, των εύφρων εταιριών και τα συνδεδεμένα με αυτόν πρόσωπα, τον Πάμπον Ιωαννίδη και τα συνδεδεμένα με αυτόν πρόσωπα, τον δικηγόρο από τη Λάρνακα. Πρώτα όμως βάζω τον εαυτό μου. Και να εξετάσουμε σοβαρά το ενδεχόμενο προσφυγής στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, κυρίως στη πτυχή του κατά πόσον έχει παραβιαστεί το δικαίωμα της ελευθερίας της έκφρασης. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλωσορίσατε στο Μπανανία CY. Μαζί μου η Θέλμα Τοτσικά και ο Μιλτιάδης Ράπτης με τις πραγματικές ειδήσεις του μοναδικού Πατάτα TV. Έξω φρενών είναι ο Υπουργός Παιδείας με την προχθεσινή αποχή των μαθητών από τα μαθήματά τους, παρότι είχε διευθετηθεί συνάντηση μαζί τους. Οι μαθητές δεν αρνούνται ότι η συνάντηση είχε διευθετηθεί, είπαν όμως ότι ήθελαν να ασκήσουν πίεση εν ώψη της συνάντησης. Είδες? Και μετά λένε οι καθηγητές ότι τα μωρά δεν παρακολουθούν. Είδηση με την ΟΕΛ πάντως δεν χάνουν. Έτσι όπως πάνε, θα κάνουν τις οργανώσεις των εκπαιδευτικών να μοιάζουν με μαθητούδεν. Επισήμως, οι μαθητές επικαλούνται το μεγάλο αγώνα της ΨΕΜ για μείωση των σχολικών εξόδων. Ανεπισήμως όμως, το ζήτημα είναι κυρίως οι πληροφορίες για σκέψεις επαναφοράς της σχολικής στολής. Ούτε να το σκέφτεστε! Ήταν το μήνυμα των μαθητών. Οι οποίοι μετά την αποχή πριν από τη συνάντηση με τον Υπουργό ξεκαθάρισαν πως δεν πρόκειται να δεχθούν ξανά μια συνάντηση χωρίς αποτέλεσμα. Συνεπώς, Θέλμα, αποχή και μετά. Μάλιστα, διαμήνυσαν ότι με βάση τον κανονισμό 13 παράγραφος 11 χωρίς πλάκα δεν σημειώνονται απουσίες σε μαθητή που συμμετέχει σε εκδηλώσεις της ΨΕΜ. Η αποχή, τόνισε, είναι εκδήλωση. Μα κιά ο Έλμεκ, Θέλμα, κιά Πασιδί. Ερασιτέχνες. Έλα, Πάμπο. Είχαμε συνάντηση σήμερα με τον κύριο Μάγερ. Καλημερίζω τον ακίμητον φρουρών του κοινοβουλίου μας, τον τετραπέρατον προστάτη των θεσμών μας Γιαννάκη Νομήρου. Ζήτω Γιαννάκης. Λέω, πρόεδρε μου, μιαν και περνούσες που θα με πόξω, λέω, έμπαινεις μέσα μέρο πέφτυμος σου και να σου και κανέναν καφέ και να δείξω τον λεβεντάνθρωπο μας, τον Γιαννάκη μας. Μα μόνον, αγαπητέ μου φούλη. Ναι, βασικά, πρόεδρε μου, λέω, μια και με δαμέ ζητάς και μια χάρη.
Διότι να σου εξηγήσω, πρόεδρε μου, που των καιρών που εδάνησα του προέδρου και το παλιό παιδόν το χάρι και νομίζω ότι ενώ Σάιπλερ ήβρα τον περά μου η ανάγκη μου, έτσι έρχεται μου να τον πιάσω που τα έξτρα λάρτσου να του τα τραβώ περκίμον του τα βγάλω. Αν πρόκειται, αν εννοείται για τη λίστα Λακάρτ. Πρόεδρε μου, σε παρακαλώ, πέφτω στα πόδια σου, σε ηγετεύω, άις μετά της ρίξω μια ματιά σεν και μισή και θα μείνει μεταξύ μας, διότι, ξέρεις, εμείς θέλουμε του χρόνου να βγάλουμε τον πιο άξιον πρόεδρο της Βουλής και μην ξεχνάς ότι ο Φούρης σου, ο φίλος σου, δεν ξεχνά ποτέ. Ζήτω Γιαννάκης ο Μύρος, ζήτω. Προεδράρα μου, μην ανησυχείς καθόλου, διότι το μοναδικό αντίγραφον είναι πολύ καλά κρυμμένο στο πιο περήφανο κόρφο της γυναικείας σοσιαλιστικής κίνησης. Για μα πού έπιεν το μαύρο, για πού εμπήχτηκε. Αυτό μας το έμαθαν οι κορούδες του Καντάφη τότε με τη Σιπρολύμπιαν πριν μας το φάσει που να φάνε και λένε τους να φάσει, Θεός μακαρίσει. Λίτσα μου, καλώς όρισες όμως για τις εκλογές που μας έλεγε ο Φούλης και να σε παρακαλέσω όχι κέντρα να κλείσετε με τον Κούλιν και την Πάολα να φέρετε ένα βουλευτή φκαλίεται και να το πολίθκιο. Εσύ Ρουλίτσα μου. Over my sexy dead body, προεδράρα μου, ποτέ. 1000 φορές να πάω να κάνω μπικίνι λαί στο Σιζόπουλο. Εμείς οι σοσιαλίστριες θυσιαζόμαστε για το καλό της πατρίδας μας. Εξήγασες το. Εμείς δεν φάγαμε, εντάξει, τουλάχιστον μετά τον Καντάφη. Θεός μακαρίσει το. Έτσι είναι αγαπητέ μου. Οι εδεκίτες θυσιάζονται, μα καταλάβεις όξα δεν καταλάβεις ρε αβέρο. Κάθε σπίτι και κάστρο, κάθε πίστα και λίστα, κάθε γιατρός και δούλεμα. Άι στον πελάιν τη μέρα που καταλάβει και αν μας ακούσει κατήχη μας. Φουλή, αν έχεις εσύ καμιά συγκεκριμένη πρόταση για τις εκλογές, ας πάξει να θυσιάσω αυτήν την κορμάρα. Τι να κάνω, για το καλό της πατρίδας. Συγχωρείς Ρουλίτσα μου, εγώ δηλαδή. Εσύ είσαι της επιστήμης, προεδράρα μου, ένεν της ώρας. Το άλλο, ξέρεις εσύ, άι στο πάνω μου. Φουλούδι, πάμε μέσα να δω τις προθέσεις σου. Αναβλήθηκε. Έτυχε και βία σήμερα. Θέλω να καλωσορίσω τους εκπροσώπους του κατεστημένου στην παρουσίαση του κόμματός μας, που δεν είναι κόμμα, πολιτικό τουλάχιστον, και προτίθεται να τινάξει το κατεστημένο στον αέρα. Ναι, μπορείτε να μας πείτε που βρήκατε όλα αυτά τα λεφτά για τις διαφημίσεις σας, τα μπάνερ, στα site και τα λοιπά, πολλά λεφτά. Ναι, βεβαίως και μπορώ. Είστε ένας λακές του κατεστημένου, ευχαριστώ πολύ. Επόμενη ερώτηση. Λέτε ότι θα διαλυθείτε σε 7 χρόνια, γιατί όχι σε 6 ή σε 8. Υπάρχει κάποια φόρμουλα? Δεν περίμενα τίποτε άλλο από την ηρωνία ενός πιονιού του κατεστημένου. Υπάρχει προφητεία του γέροντα Εφραίμ, ευχαριστώ πολύ. Επόμενη ερώτηση. Κόμμα χωρίς πολιτικούς. Είναι όλοι οι πολιτικοί το ίδιο? Όλοι εκτός από εμάς. Δηλαδή και εσείς πολιτικοί είσαστε? Όχι όμως σαν τους άλλους. Σε τι διαφέρετε? Διαφέρουμε στο ότι είμαστε διαφορετικοί. Δηλαδή? Ευχαριστώ πολύ. Επόμενη ερώτηση. Ναι, πέρα από κάποιες διακηρύξεις γενικόλογες, σας μου επιτραπεί, δεν ακούσαμε κάποια πρόταση από την πνοή. Πνοή? Το κόμμα σας, η θέση σας που είναι? Α, μάλιστα. Εσάς περιμέναμε να μας το πείτε. Ευχαριστώ πολύ. Επόμενη ερώτηση. Στο Κυπριακό ζητάτε ενιαίο κράτος. Πώς θα το πετύχουμε αυτό? Κοιτάξτε, επειδή το κατεστημένο ξεπουλά πατρίδες, δεν πρόκειται να ξεπουλήσουμε κι εμείς. Ναι, εγώ σας ζήτησα να μου πείτε πώς. Όχι με ητοπάθεια, φερέφωνο. Μιλάτε για κατεστημένο όταν ένας από τους ηγέτες σας ήταν εκ των πρωταγωνιστών της υπόθεσης Βατοπεδίου και ήταν διευθυντής σε θυγατρικές της τράπεζας. Ναι, stop. Δυστυχώς δεν έχουμε χρόνο για άλλες ερωτήσεις. Θέλω να ευχαριστήσω όλα τα όργανα του κατεστημένου που ήταν σήμερα εδώ. Επόμενη διάσκεψη του κόμματός μας σε 2 χρόνια, 4 μήνες, 3 μέρες και 15 λεπτά από τώρα. Ευχαριστώ πολύ, αδερφοί. Όχι εσύ. Όσοι τις ανασκευούν, διεύθυνες διαδικασίες δημοκρατίας στη χώρα
Ειλικρινά. Σας παρακαλώ πολύ, κύριε Πρόεδρε, αυτές τις συνθήκες, απάντησε ένας όρος, και αν το όρος, και αν το όρος, και αν το όρος, παρακαλώ αυτή τη ψηφοφορία το θέμα του λόγω προτείνει. Με ιδέα και ο καθένας θα το αποφασίσει στο τέλος του όψου. Το έχει προτείνει και εγώ. Εγώ δεν ξέρω αν θα είναι ο σύντος και το ξέρουν. Είστε πολλές φορές. Εσύ εννάτε, εγώ δεν σου θα φέρει. Δεν έχω βάλει τα μόνα, εντάξει. Εμένα ενδιαφέρει με πρώτες. Εμένα δεν ενδιαφέρει το μέλλον της χώρας. Εμένα ένα κοινοβούλιο δεν θέλει να συζητήσει το μέλλον της χώρας, είναι άξιο του κύριου του. Και ποιο είναι η χώρα του. Αυτή είναι το πρόβλημα, κύριε Πρόεδρε. Ό,τι θέλετε να πείτε. Όσο μάλλον με τα δε, με τη ψήφο του λαού, θα σας τα λέω, θα σας αρέσει, θα σας αρέσει. Όπου θέλετε να πάνε πείτε. Είτε σας αρέσει, είτε σας αρέσει. Θα είμαι εγώ, θα σας τα λέω. Όσο και αν φοράσετε, θα είμαι εγώ το πάλι να σας τα λέω. Να πάνε τη ψήφια μου θέλετε. Δεν μου κάνει τη πλάκα. Με δικαστικό διάταγμα απάντησε το κράτος στον ιδιοκτήτη του κτηρίου όπου στεγάζεται το τμήμα αλίας, ο οποίος ιδιοκτήτης κλείδωσε το κτίριο την περασμένη Κυριακή και έκανε DIY έξωση στο κράτος. Οι αρχές καταβάλουν υπεράνθρωπες προσπάθειες προκειμένου να εντοπιστεί ο ιδιοκτήτης και να του επιδοθεί το διάταγμα, έτσι ώστε να μπορέσει να επαναλειτουργήσει το τμήμα και οι υπάλληλοι να επιστρέψουν αισίως στη δουλειά τους. Αποτέλεσμα? Άφαντος ο ιδιοκτήτης. Έψαξαν, λέει, παντού. Στα σπίτια των υπαλλήλων έψαξαν. Είσαι κατσάρης, αλλά όντως είναι το πιο λογικό. Σαν να το βλέπουμε μπροστά μου. Πώς το πίνει το καφεδάκι το σπίτι του νοικοκυρούλης μας? Τι να του κάνουμε του μωρού σήμερα να φάει? Μακαρόνια του φούρνου, θέλει ο πασάς μου. Μακαρόνια, αφέντε μου. Αν τον έβρουν, σφύρα μου. Στην Κύπρο, διότι έχω μια σεβαστή ηλικία, ασχετά δείχνω ωραίος και νέος, έκανα μια μελέτη και ανακάλυψα ότι κανένας άλλος λαός, ευρωπαϊκός ή εκτός Ευρώπης, δεν έχει τις εξής τρεις κατάπτυστες ρίσεις. Απόφορτον τον πόσο σου, τάνα τους να φορτώσουν. Ένα. Δεύτερο, βρίξε ο τσίτεμερο να περάσουμε. Τρίτον, έτσι κάπως είναι. Τρίτον, όχι κάπως, επακριβώς. Τρίτον, ας έβρει παλού. Έχουμε μαζί μας, στο παράθυρο της εκπομπής μας, τον ειδήμονα της νομικής και προφέσορα του συντάγματος κύριον Αλέκο Μαρκίδη, παρακάτω. πρόσφατα, μετά από αίτημα του Προέδρου της Βουλής κ. Γιαννάκη Ομήρου, του δόθηκε η περιβόητη λίστα Λαγκάρ. Αγαπητή μου κυρία Τούμπου, εφώς φανάρει η υπόθεση. Με βάση το Σύνταγμα και τους νόμους όλους μαζί και δίχα να λείπει κανένα. Άμα θέλεις να γίνει του δούκι μια λίστα παίρνεις τη στη Βουλή, ξεκάθαρο. Ναι, αλλά αυτό που λέτε κύριε Μαρκίδη δεν... Μη με διακόπτεις κυρία Τούμπου, επαναλαμβάνω. Δεν θα σου το ξαναπώ. Συνεχίστε κύριε Μαρκίδη. Για με αφήσεις θα συνεχίσω αγαπητή μου. Με βάση τον νόμο περί λίστα Λαγκάρ το όμως. Σε συνδυασμό με τον νόμο ποιον να πιάσω και ποιον να αφήσω. Παράγραφος 12 εδάφιον 5 και τους κανονισμούς του. Διούμε τη λίστα του Ομήρου και αφήνουμε τον να παιδεύκεται ώσπου να καταλάβει τα κινέζικα που γράφει. Μα καταλάβεις. Μα κύριε Μαρκίδη, ο κύριος Ομήρου θα φυλάξει τη λίστα στην Βουλή και δεν θα τη μελετήσει. Φαίνεται ότι ένα ακουιστή σου λαλό, κυρία Τούμπου. Αγαπητή μου, δώσε προσοχή επιτέλους. Μιλά σου ο ειδήμονας του συντάγματος. Ακούω κύριε Μαρκίδη. Ακούεις, αλλά δεν ακούεις. Προσεκτικά όμως πέρκει μον καταλάβεις. Με βάση το Σύνταγμα και τον νόμο περί αργιού που φυλάει τους λύκους. Παράγραφος 10 εδάφιο 2 υποσημείωση 5. Με μητσά γράμματα που θέλεις φακόν να τα σκεπάσεις. Διότι η λίστα Λαγκάρ του Ομήρου και έναν G3 για να την φυλάει και αφήνω τον να νομίζει πως να μην του την αρπάξουν οι άλλοι 55 μες στη Βουλή. Δηλαδή. Τι δηλαδή, του τέστη δώσ' τους τη σιόν να τελειώνουμε και αν ευκούν που μέσα σφυράτε μου. I rest my case όλα, μα που είναι στις μάντρες όλα. Κύριε Λέησο. Οκτωβρίου, αρχές Νοεμβρίου και στη συνέχεια θα προχωρήσουν οι υπόλοιπες διαδικασίες προετοιμασίες, ως επίσης και η συμπλήρωση κάποιων, και αυτός ο αριθμός θα αυξηθεί σε 19. Τα θέματα που αφορούν μάλιστα. Έχουμε επίσης συζητήσει ως Υπουργείο και συζητήσαμε με το Ανώτατο Δικαστήριο και εισηγηθήκαμε ότι και έχουν αποφασίσει να
Μα είναι στο νου μου ρε. Είδες το χάσιμο είναι τα καλό πλάσμα νένι. Να κοπιάσουν οι πρόσφυγες, να κοπιάσουν, αλλά να είναι χριστιανοί εθνικόφρον σειραγερμικοί. Να μένουν μουσουλμάνοι. Όταν περιπέτει να σε ο χάσιμος. Και πώς θα τσακάρει τα πλάσματα αν είναι χριστιανοί για μουσουλμάνοι. Να μου να σύφκει και κάτω και ο χάσιμος. Να δει ποιος εμποσίσουν έτσι και ποιος είναι εσύ. Ξανά του ταΐσει σεφταλίν και λουκάνικο και ποιος του λαλεί γιο, να του λαλεί κι άλλα. Στο βαρόσιο. Και μετά να λύσου, να λύσουμε το Κυπριακό. Και με τους Τουρκοκύπριους, να πού να γίνει. Να τους βαπτίσουμε. I feel good. I knew that I wouldn't. I feel good. I knew that I Αχ. Μα τι καλός που είναι ο υπουργός μας, Αντρέ μου. Ποιος υπουργός? Ο Σοκράτης μας, καλόψυχος, καλόψυχος. Όλους τους πρόσφυγες της Συρίας στηρίζει τους, αγκαλιάζει τους στοργικά. Καρδιά μάλαμα που δεν έχει αντάλλαγμα. Σαν δεύτερος πατέρας τους έχει, τους χριστιανούς βέβαια, γιατί τους άλλους τους χριστιανούς, μάνα μου. Ακόμα και ο πρόεδρος μας τώρα είναι χάρη, Αντρέ μου. Όχι κύριε Θεπίστη μου. Στην γνώμη αλλά εγώ διαφωνώ. Διαφωνώ κάθετα και οριζόντια και πλάγια. Δεν γίνεται να διαχωρίζουμε τους ανθρώπους με βάση τη θρησκεία, το χρώμα ή τη γλώσσα. Και πώς θα τους διαχωρίζουμε, Αντρέ μου. Φτάνει όλοι να έχουν μεγάλη καρδιά. Βέβαια. Δεν κατάλαβα. Είναι άντικος πολλά ο κύριος Στόκρατης, ο υπουργός μας. Ο υπουργός μας. Ναι, κύριος δηλαδή εμπελέζει μόνο τους χριστιανούς. Γιατί δεν κατάλαβα. Εγώ θα μέσα στο κομμωτήριο, εν τις δέχομαι όλες. Δέχεσαι τις όλες? Όλες τις δέχομαι κύριε Θεπίστη μου, όλες. Μέχρι την τελευταία. Φτάνει να έχουν λεφτά να με πληρώνει. Χριστιανές, Ορθόδοξες, Καθολικές, Προτεστάντιστες, Μουσουλμάνες, Βουδίστριες, διαμαρτυρόμενες. Τι είναι ειδικά τις διαμαρτυρόμενες. Είμαστε όλοι, δεν να το πω αδερφές. Ψυχές. Για τις εκλογές. Βολευτή. Σταθεροποιηθείς. Είσαι όπως την πολιτική κατάσταση στην Ελλάδα. Μια από εκεί, μια από εδώ. Και να καλησπερίσουμε από την Αθήνα την πρόεδρο της Βουλής των Ελλήνων, κυρία Ζωή Κωνσταντοπούλου. Κυρία Κωνσταντοπούλου, καλησπέρα. Ένα πρώτο σχόλιο για τις εκλογές. Τι είπατε? Είπα ένα πρώτο σχόλιο από... Τι είπατε? Σας άκουσα κυρία Κανάρη. Οι εκλογές αυτές ήταν ένας θρίαμος για την αριστερά και ένας θρίαμος για την Ελλάδα. Σειρά μου τώρα. Τι είπατε? Τι είπαμε? Θα μας τρελάνετε κυρία Κωνσταντοπούλου. Τι υπενήσεστε, ξεκάθαρη λάσπη, φτούσας. Δεν υπενήχθηκα τίποτα. Ας μείνουμε στον θρίαμβο, είπατε. Μάλιστα. Για πρώτη φορά η Ελλάδα απέκτησε αριστερή κυβέρνηση. Δεν περιμένω από ένα αμόρφωτο υποχείριο της δεξιάς, όπως εσείς να το θυμάται, αλλά... Μα για ποιες εκλογές μιλάμε, κυρία Κωνσταντοπούλου? Του Ιανουαρίου! Τις προχθεσινές, κυρία Κωνσταντοπούλου. Αγαπημένο θεματάκι, κουκλίτσα μου, ένα μικρό στραβοπάτημα και η Ξανθούλα αμέσως να μας κατασπαράξει. Έτσι, βγάλε την Ινδού από μέσα σου, μην τρέπεσαι. Δείξε μου τη Μέρκελ, γεια. Ich verstehe nur Bahnhof, das ist fantastisch, wunderbar. Κυρία Κωνσταντοπούλου, εδώ έχουμε αποτέλεσμα. Η λαϊκή ενότητα έμεινε εκτός Βουλής και μάλιστα πήρατε μόλις το 5% όσων είχαν ψηφίσει ΣΥΡΙΖΑ τον Ιανουάριο. Εδώ η Νέα Δημοκρατία πήρε το 6%. Οι άνεργοι δε ψήφισαν λαϊκή ενότητα μόλις σε ποσοστό 3%. Και σε μένα γιατί το λέτε? Είμαι λαϊκή ενότητα εγώ. Συνεργαστήκατε μαζί τους. Τι είπατε? Τι είπατε, ξέρω τι λέτε και γιατί το λέτε, κυρία Κανάρη, παρακαλώ πολύ. Όταν πάρω εντολή από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας... Μα δεν μπήκατε καν στη Βουλή. Ναι, αλλά θα πω. Πώς θα μπείτε? Είναι ματ. Όχι, η αλήθεια είναι πως γυαλίζει λιγάκι. Τόσο δα. Έτσι θα πω. Δίκιο έχετε. Ευχαριστούμε. Καληνύχτα σας. Συγγνώμη, εγώ και εγώ όπως έκαθε να κατεβαίνει με μαράκες, έτσι. Διάταγμα κατάσχεσης κινητής περιουσίας του Δήμου Πάφου ύψους 550.000 ευρώ. Μα έχουν και στην Πάφων ευρώ. Πού πότε?
Διάταγμα λοιπόν κατάσχεσης κινητής περιουσίας του Δήμου Πάφου ύψους πέραν του €500.000 εξασφάλισε εργοληπτική εταιρεία. Μάλιστα. Ο Δήμαρχος Πάφου, Φέδωνας Φέδωνος, υποστήριξε ότι οι εν λόγω αξιώσεις της εταιρείας αφορούν την αμαρτωλή περίοδο με το μεγάλο φαγοπότη στο Δήμο Πάφου. Επιβέργα. Είπε μάλιστα πως έχει αμφιβολίες εάν το έργο για το οποίο διατυπώνεται η απέτηση έγινε ποτέ. Η εταιρεία απορρίπτει τα όσα λέει ο Δήμαρχος και τον κατηγορεί ότι συμπεριφέρεται ως ο απόλυτος άρχον της Πάφου. Η συνέχεια θα δοθεί στο δικαστήριο. Το μόνο βέβαιο όμως είναι πως μέχρι τότε οι υπάλληλοι του Δήμου Πάφου θα έχουν γίνει τα πιο καλογυμνασμένα τεκνά δημοτικής αρχής παγκοσμίως. Σιγά σιγά ανακαλύπτουμε τη σπουδαία παρακαταθήκη που άφησε ο Σάββας Βέργας και στον τομέα του αθλητισμού. Δηλαδή, ποιος είναι ο Σάββας Βέργας, όπως προεκλογικά μας συμβούλευε ο άνθρωπος που τον επανεξέλεξε, ο Νικόλας Παπαδόπουλος. Το quiz της βραδιάς. Ποιο δικηγορικό γραφείο εκπροσώπησε την εταιρεία που πέτυχε το διάταγμα? Από πλευράς του Προέδρου και των μελών της Επιτροπής Εξωτερικών δηλώθηκε η υποθυμία και η συμπαράσταση του έργου του Υπουργείου και θέλω να εκφράσω. Αλλά εγώ παιδιά, εντάξει, πουλά καλά, προσκυνήσατε, προξάζω, χάρη και το όνομα του ρε. Λοιπόν, εγώ εάν μεγάλη μέρα σήμερα ρε, σιγά, κομμένα αρκεψάμε. Λοιπόν, πέντε μου πια κάμερα μας, πιάνει ρε εγώ παιδιά. Τσάρ, σύνει υποσύ ρε. Α, του είπα, λοιπόν ρε, γιατί αφού καγιαλί ρε, επία σε κάμα καθαρισμό προσώπου, κοιτάξτε κοστούμια στον καλύτερο ράφτιν της Αραήπου. Λοιπόν, και είπαμε τότε μας πιάνει, τάσκο έλα ρε σου, τάσκο, σύψε σου ρε, σύψε, άτε, λοιπόν, είπαμε πιάνει, περήφανε Κυπριακέ λαέ, ήρθε η ώρα να έχεις το κόμμα που σου αξίζει και θα σου το όσο εγώ ο Αντωνής ο Βανιέρος. Που τώρα και πάει θα έχεις το κόμμα που μοιάζεται αλλού. Πέραν! Πού να γελάσει, όπως τη σαμάνα του σύλλου, σύψε σου ξανά, φάει σου, που είναι. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Είπα, θα χρειάζεται να κάνεις τίποτε. Ούλα εγώ, γέρους, νέους και κοπελούκια, ούλους εγώ να στάσω. Δουλειά έχεις τη. Μόνο να γραφτείς στο κόμμα και να βάλεις και κάτι το όβολό σου. Έχεις την κάρτα του κόμματος, ούλες οι πόρτες ανοίγουν για λόγου. Δώσε προσοχή, περήφανε Κυπριακέ αμπάλατε λαέ. Οι τράπεζες θα σου όκουν πίσω και με οντόκο όλα όσα σου εφάζει. Και κουρεμένα, και κομμένα, και ανικά, και αγύριστα θα τα πιάεις ούλα. Θα ξανανοίξουν ούλες οι ουλιές και εκείνος που ένανει είμαι καλός διαλό του. Λοιπόν, ψηφίστε Αντωνή Φανιέρο, ο καλύτερος με διαφορά. Λοιπόν, άντε ρε κοπέλια, άντε. Λοιπόν, αφού έκαναμε τη δήλωση, πάμε στο ιεροκομείο να παίξουμε χωστό. Άντε ρε κοπέλια, ο πρόσπρος ζούρι, έλα ρε, ευχαριστώ ρε. Ελληνική λαέ της Κύπρου, παρότι πολύ άσχολη, εμφανίζομαι σήμερα ενώπιό σου για να καταγγείλω το μεγαλύτερο κατάντημα από την ημέρα που ο Μαυρανάφεντος έστειλε τον Στυλιανίδη στην Κομισιόν. Έχω μάθει ότι κάποιοι κάτω έκλεψαν την ιδέα του παγκύπριου ανατρεπτικού κινήματος που εγώ πριν από μήνες ανακοίνωσα για να σώσω την Κύπρο μας από τη διαφθορά, το Μαυρανάφεντο, την κατοχή, τις αμόρφωτες μανές τις νοσοκόμες που είχα κάποτε και με κατηγορούσαν ότι τις ύβριζα δήθεν επειδή τους έλεγα τι είναι, μανές δηλαδή, αλλά και τα υπόλοιπα χτινά που αυθονούν στη χώρα μας. Ελληνική λαέ της Κύπρου. Η Κύπρος είναι μικρή για να χωρέσει άλλους επαναστάτες, πόσο μάλλον ημιτασιών, όταν υπάρχει η Ελένη, η Πουμπουλίνα, η όμορφη, η οποία προτιμά να χορέψει το ζάλογγο παρά να πάει η χανούμισσα του Αλίπασά. Η επανάσταση είναι ρεζερβέ από το κίνημά μου. Το πότε θα το κάνω για να σας σώσω ζώα είναι δική μου υπόθεση. Αλλά όταν έρθει η ώρα θα σας ειδοποιήσω, αν θέλω. Όσο για τους άλλους, τους αντιγραφείς, θα τους κάνω να ουρούν στους αμόλαδον μέρα νύχτα σαν το μάνεκεν πει
εκείνο το μασκαραλίκι στο κέντρο των Βρυξελών. Αν θέλω, θα τους κάνω να πέφτουν στα πόδια μου και να ζητούν συγχώρεση όπως ο Μαυρανάφεντος της Άντρης, για να τον βάλει έσω πάλι τότε, πριν τους στείλω στο μοναστήρι πακέτο του μάστρου τους. Αν θέλω, και όποιος απελευθερωθεί πριν αποφασίσει να σας ελευθερώσει η Ελένη Πουμπουλίνα, η όμορφη κατήση του. Ακούσατε, ζώα, ελληνικέ λαέ της Κύπρου. Ζούμε στην εποχή της πληροφορικής. Το ευχαριστώ σας για το διάγγελμά μου μπορείτε να μου το στείλετε και με email ή στο ihate@hotmail.com ή στο ihateyouallgroupet@gmail.com και άνω παρουσίας με τον εκλογικό κατάλογο. Κανονίστε, νυν υπερπάντων ο αγών. Όχι ότι ξέρετε τι σημαίνει. Πατάτες σαν την ακτέδαλο σου. Στην Ελληνική Τράπεζα βλέπουμε τον άνθρωπο, τις ανάγκες του για τον δικό του χώρο. Συντροφικότητα. Οικογένεια. Γι' αυτό σας προσφέρουμε στεγαστικά δάνεια με επιτόκιο 3%. Επισκεφτείτε οποιοδήποτε κατάστημα της Ελληνικής Τράπεζας ή δηλώστε το ενδιαφέρον σας με όποιον από τους πιο κάτω τρόπους προτιμάτε και εμείς θα ανταποκριθούμε άμεσα. Στεγαστικά δάνεια από την Ελληνική Τράπεζα. Γιατί εμείς βλέπουμε τον άνθρωπο. Εγώ, ο πρίγκιπας. Εγώ ο πρίγκιπας. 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 Εγώ ο πρίγκιπας. Εγώ ο πρίγκιπας. Εγώ, ο πρίγκιπας. Χορηγός επικοινωνίας ΡΙΚ. Με ένα βήμα μπαίνουμε στη ζωή. Με ένα βήμα απογειώθηκε η ανθρωπότητα. Ένα βήμα μπορεί να δικαιώσει έναν αγώνα. Ένα βήμα ενώνει δύο δρόμους παράλληλους. Τα βήματα μας έχουν δύναμη. Στον αγώνα για τον καρκίνο του μαστού, τα βήματα όλων μας θα γίνουν ένα για όλες τις γυναίκες. Επιμένουμε στη δημιουργία του πρώτου εξειδικευμένου κέντρου μαστού στην Κύπρο. Γι' αυτό περπατούμε μαζί το Σάββατο 10 Οκτωβρίου στην πορεία με τις ροζ φιγούρες της Europa Donna Κύπρου. Μη λείψει κανείς από αυτή την πορεία ζωής. Η Τράπεζα Πειραιώς Κύπρου κάνει το βήμα. Εσείς πόσο πληρώνετε για τηλεφωνία, ίντερνετ, unlimited πρόγραμμα κινητής και τηλεόραση? Στην Primetel όλος ο κόσμος της επικοινωνίας γίνεται δικός σας! Με μόνο 48,50. Ο χρόνος εξαντλείται για αυτή την προσφορά. Μην τη χάσεις. Έχουν μείνει μόνο λίγες μέρες. Primetel. Η δική μας επικοινωνία. Alpha Bank Enter Youth Visa. Νέα προπληρωμένη κάρτα για περισσότερη ελευθερία και ασφάλεια στις συναλλαγές της νέας γενιάς από την Alpha Bank. Πατάτες σαν την ακτέδαλο σου. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζω και σήμερα στην πιο σεξι αθλητική εκπομπή της Κύπρου μας, το μήνυμα της μπάλας. Μαζί μας και σήμερα, όπως και κάθε εβδομάδα, ο μοναδικός, ο ασύλληπτος, ο βασιλιάς του πάγκου, η αλεπού των τρίποντων και κάθε βαθμού, το καμάρι της Γεωργίας και του εύξηνου πόντου, ο ένας και μοναδικός Τιμούρ και Σπάγια. Κόψε λίγο ρε το γλύψιμο ρε, σου είπα εγώ ότι θέλω να με γλύψεις, είσαι βάλανε οι άλλοι ρε, άσχετε να με γλύψεις ρε. Πριν λίγο καιρό με κατηγορούσες, τώρα ξαφνικά με γλύψεις, άντε ρε λαμόγια είστε όλοι δημοσιογράφοι ρε, έλα. Εντάξει Τιμούρ μου, θα τα πούμε και στη συνέχεια. Μαζί όμως με τον Τιμούρ είναι σήμερα και ο αιώνιος αρχηγός της Σιλάκας, το διαμάντι του ποδοσφαίρου μας, ο προπονητής που ανακάλυψε τον Πεντή και τον Εζέ, η προσωποποίηση του ήθους, ο ευγενικός προπονητής, ο Μίστερ Χρυσό Παπούτσι Τζούνιορ Κώστας Καϊάφας. Καλά ρε, τούτος είμαι εγώ ρε. Αλλά ρε μάνα ντρέπεσαι ρε, γλύφετε μας συνέχεια. Τιμούρ, δεν τα με έφερες ρε σε το φρούτο, σου πότε θέλω αυτό.
Εντάξει, αγαπητοί φίλοι, καλωσορίσατε και επίσημα στην εκπομπή το πίδημα της μπάλας. Να αρχίσουμε από εσένα, Τιμούρ. Αμαρτία εξομολογημένη, το Αποελή δεν είδα και πολλά καλό πετσί της Σάλκε. Καλά ρε, τι από πρώτη ερώτηση άρχισε ρε. Τι δεν κάνετε υπομονή ρε. Έλα ρε εσείς οι δημοσιογράφοι, σας ξέρω ρε. Καλά σας λέω ότι είστε λαμόγια ρε. Ούτε ένα μήνα ρε δεν είναι ο Τιμούρ στα που αρχίσετε να πιέζετε ρε. Άτε ρε. Τιμούρ και σπάγια μέρη σου τώρα, ο Τιμούρ ξεσπάγια. Καλά που σου λέει ρε λαμόγιο. Και με μέναν τα ίδια έκαμετε ρε. Και με μέναν τα ίδια. Η ΑΕΚ έχασε στην Ευρώπη. Ο Απόλλωνας έχασε ένα γύρο πιο γλύωρα από μας ρε. Και δεν είπετε τίποτε. Την Ομόνια και τον Καϊάφα εσύσετε ως φάτε ρε που να φαϊθείτε ρε. Εν καλά που σας λαλεί ρε ο κατάπελος ο Τιμούρ. Πέτους τα ρε φίλε μου, δώσ' τους να καταλάβουν. Εντάξει, η αλήθεια Τιμούρ είναι ότι ο πύχης για το Αποελίτ είναι ο λίγο πιο ψηλά. Έχει 15 εκατομμύρια προϋπολογισμό τικιτόκο για απαιτήσεις, όμως και να το κάνουμε είναι μεγαλύτερες. Γι' αυτό και το κρίνουμε πιο αυστηρά. Και τι με νοιάζει εμένα δηλαδή τώρα ο προϋπολογισμός. Εγώ έχω φέρει τους τουρίστες στο ΑΠΟΕΛ. Αν ο Μαντιταράς δηλαδή σκορπούσε τα λεφτά του, εγώ στο εγγυούμαι ότι ούτε μία μεταγραφή δεν έχω κάνει. Πέτουσα ρε δικέ μου πέτουσα. Έμπαινε ρε πελέ μου, έμπαινε, δώσ' τους μες τα αυτιά. Ευτυχώς πάνε τόσο σιλόπελο ρε και λαλίσας τα ρε αχάπαροι. Μια ζωή πιέζεται ως προπονητές ρε. Ένα λεπτό ρε Καϊάφα. Ένα λεπτό για να εξηγηθούμε για να μην πλακωθούμε. Δηλαδή εγώ είμαι ο πελός. Εγώ είμαι ο αρκόπελος. Δηλαδή τόση ώρα σε ακούω και είναι για να τρελαίνομαι. Αν εγώ είμαι τρελός εσύ είσαι αρκόπελο ρε. Αν εγώ είμαι αρκόπελος εσύ είσαι του φρενοκομείου ρε. Εσύ προχτές δεν τσακώθηκες ρε με το σικλάρι της. Τι μας λέει ρε αυτός. Κάτσε ρε πόντι μου να με πεις με έναν πελό. Κι ας σου πω και κάτι άλλο ρε. Να τα έβρετε μπροστά σας ρε. Η Ομόνια θα πιάει πρωτάθλημα ρε. Ποια Ομόνια ρε, ούτε Ευρώπη δεν θα πάτε ρε. Δεν μα λέει ρε αυτό. Άρα δηλαδή θα πούν να πιάσεις εσύ ρε τώρα. Να μου κάνεις ρε να τη βάζεις. Πού θα μου πεις εσύ πάω να το σκέφτει. Έλα φύγε από εδώ ρε. Φύγε από εδώ ρε. Έλα. Η Celtic έβγαλε ανακοίνωση και ζήτησε από τους οπαδούς τους όταν πηγαίνουν στο γήπεδο να πλένονται. Να πλένονται. Να κάνουν μπάνιο. Πήγαιναν άλλου, τι δηλαδή. Ακριβώς όπως το λες. Έγιναν παράπονα ότι κάποιοι βρωμάνε πολύ στις κερκίδες. Από τις αντίπαλες ομάδες έγιναν ή από όχι. Από συντρόφους εκεί στην κερκίδα. Τσιφλίκια, καπετανάτα και οργανωμένα βασίλεια στο χώρο της δημόσιας υγείας καταγγέλει ο νέος Υπουργός Γιώργος Ραμμπορίδης, χωρίς να μασά τα λόγια του. Μάλιστα, ο Υπουργός δεν δίστασε να μιλήσει και για ομερτά, τον μαφιόζικο δηλαδή νόμο της σιωπής ανάμεσα στους λειτουργούς. Ωστόσο, ομολόγησε πως τα χέρια του Υπουργού είναι δεμένα, καθώς ο νόμος του αφήνει ελάχιστα περιθώρια κινήσεων. Τα κόμματα επισήμως στηρίζουν τον νέο Υπουργό. Ανεπισήμως όμως, ως προστάτες άγιοι όλων των τσιφλικιών, καπετανάτων, φέουδων, πριγκιπάτων και βασιλείων της χώρας, από τα οποία μάλιστα εισπράττουν ούκο λίγες ψήφους, είναι βέβαιο ότι θα κάνουν ό,τι μπορούν, όχι για να λύσουν τα δεμένα χέρια του Υπουργού, αλλά για να τα κάνουν γόρδιο δεσμό. Έτσι που να έχει την τύχη των περισσότερων προκατόχων του και να καταλήξει σπίτι του πριν την ώρα του. Όταν μπαίνεις σε ένα στάβλο και θέλεις να τον καθαρίσεις, δήλωσε ο Υπουργός προημερών, το ελάχιστο που πρέπει να έχεις στη διάθεσή σου είναι τα κατάλληλα εργαλεία για να μπορέσεις να είσαι αποτελεσματικός. Το τραγικό είναι βέβαια που ο Υπουργός νομίζει ότι τον άφησαν να μπει στο στάβλο. Και περιμένει απλά να του δώσουν τα εργαλεία. Μέχρι να έρθουν τα εργαλεία, Θέλμα Τότσικα. Μιλτιάδη Ράπτη. Κυρίες και κύριοι, καλό σας βράδυ. Συνεπώς, καταλαβαίνω την μοχθηρία, καταλαβαίνω την εχθρότητα, αλλά θα τους αντιμετωπίσω. Όχι γιατί νιώθω ότι είμαι αίτητος, όχι, αλλά γιατί νιώθω ότι έχω το Θεό μαζί μου. Προεδράρα μου, δεν ανησυχείς καθόλου και όλα είμαστε σου. Ξέρω. Αφού λαλώ. Σίγουρη με το ύφος σου ότι εξιάζεσαι σου βάζεις να σκεφτείς. Η συνέχεια θα δοθεί στο δικαστήριο. Το μόνο βέβαια ως... Δύο, ένα, ηλικία, πάμε. Κάπου εδώ αναγκαστικά θα πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Πατάτες αντινακτές δαλώσου.